Πάμε! Λίγο αριστερά. Ναι. Στρίφτανε λίγο αριστερά. Αριστερά πάρ' το λίγο. Πάρ' το αριστερά, Όχι τόσο πολύ, εκεί. Πάμε. Περίμενε ρε. Πάμε. Πάμε σιγά σιγά. Τον κόλλο μην το φοβάσαι, έλα, πάμε. Σιγά σιγά. Κάνε το λίγο πίσω, αριστερά τιμόνι, έτσι. Πάμε λίγο πίσω ένα τσάκ. Πρέπει να βάλουμε αλλού το νημάτα τώρα. Όχι, όχι. Όπα, όλα δεξιά. Όχι τόσο πολύ, εκεί, πάμε. Δώσε, δώσε. Δώσε, μην φοβάσαι. Εδώ κοίτα, εδώ κοίτα. Όπα, το δώσουμε τώρα αλλού. Τώρα το ανεβάζει πάνω. Άσε, είπατε. Άσε λίγο ελεύθερο. Εγώ το είπα. Ρε, αγόρι μου, τι λάστιχα εκεί. Με το πιάρι θα το σπάσουμε εκείνο κάτω νομίζω, έτσι. Έλα. Έχεις πιάρι. Σχεδόν εδώ. Τώρα τα μάξι δεν κάνει τίποτα, ό,τι κάνει εργάτης κάνει. Εδώ ρε μούργια στα μάξι, τι λες τώρα. Γράφε εσύ, Κοίτα πόσο πίσω έφυγε. Να ήταν κάποιος μέσα να πατάει φρενό. Τι ξάλαξε, πού έφυγες. Άντε αγόρι μου, άντε, μας καθυστερείς. Τα μάλα. Έτσι θα. Όπα ρε, να το αφήσει και χώρο να περάσει. Κάζω φας κανένα χέρι τώρα, περίμενε. Μήπως είναι καλό να το κάνουμε από την άλλη μεριά τώρα. Θέμη, να το βάλω από την άλλη μεριά. Απ' την άλλη τώρα καλό είναι. Ελευθέρωσέ μου λίγο. Άσε λίγο. Άσε λίγο. Εντάξει, δεν πάρε. Άσε λίγο. Ακόμα. Λέτε. Πάμε. Πάμε. Πίσω λίγο, πίσω. Όλο δεξιά, είναι στον αέρα, είναι στον αέρα. Από εδώ τώρα. Από εδώ, πάμε εκεί, όχι παραπάνω, εκεί. Δώσε. Δώσε.
Σταμάνε τα λάστιχα, το ξέρουμε. Συγγνώμη για την έκφραση. Μας παίρνει και ο κάμεραμαν. Μας γάμισες. Ή φτιάρια για τέτοια το έφτιαξε καινούριο εδώ πέρα. Μου φαίνεται ότι το φτιάξαμε. Ναι. Μαλάκα, φάγαμε πέτρες για να με τα λαστικά σου. Μαλάκα, Πάμε. το κεφάλι μου έχει 2 κιλά μέσα. Α, έχουμε και την κάμερα. Παίρνω Περίμενε. από πάνω ρε. Θα βάλεις έτοιμα την πουτάνα. Έλα επόμενο. Το σηματώσουμε. Δεν πειράζει, πάμε. Ωραία, τι γίνεται εδώ, ρε, τι ναυτά ρε που κάνουμε. Τι λες τώρα ρε. Πού είναι τα μπλοκέ, αγόρι μου. Αυτό το κάνει χειρότερα. Μαλάκα, το κάνει χειρότερα. Δεν είσαι πόδια, δεν μπορεί. Δεν πάει έτσι. Πάμε. Πάρε απ' την άλλη ανάποδα. Απ' την άλλη Αυτό είναι δίσκος. να πες στα... Παίρνει ένα θαλασσουλέικα. Πει λίγο πίσω να πάρεις φορά λίγο. Εκεί και δώσ' του. Πάμε. Γιατί δεν κόβει δεξιά το τιμόνι να κάνει λίγο πίσω ρε παιδιά. Θα πατήσει. Φυσικά και μόνος του μπορείς. Κι εγώ, αλλά ξέρεις, είναι το κρέμασμα. Τίποτα παραπάνω. Δεν πάτησε, δεν το βάλε γρήγορα. Κωστή. Στις ράγες. Ναι, μωρέ. Έπρεπε να το έχουν πιάσει από την αρχή, από την άλλη μεριά.